Σαέτα. Γιγέρμο. Με μακριά ο Ελαντελαουή. Πέρασε ο Γιγέρμο, η σέντρα και το κόρνερ του Μαζουάκου. Κασάμι. Και εξτρέμ του Γιωμανιάκη. Έκανε με τη μία την πάσα του σουτ. Τώρα Αϊφός. Το 62 απειλεί ο Βελεγός. Το σουτ έξω. Στο 72 Καζαριάν. Ελευθερώ είναι ο Αρμένιος και περιμένει την κίνηση του Βελεγού. Πέρασε ο Καζαριάν, χαμηλά ο Αϊφός το έκανε το λάθος. Καρέλης. Πολύ ωραία κόβει για τον Μπέργκ, εκείνος θέλει να πλασάρει, φεύγει out. Ωραία ενέργεια από τον Νίκο Καρέλη. Κακώστα με χώρο μπροστά του, γυρίζει και τον κοιτάζει, περνά στον Μαρουκάκη, βγήκε ο Στυλ, πήρε την μπάλα από τον Μαρουκάκη. Μοιράζει ωραία το Τίνα. Πάτησε περιοχή ο τελευταίος περνώντας από τον Κοντοχρήστο, σουτ του Μπέργκ, διώχνει ο Μπαλασκάκης. Η καλύτερη στιγμή του Παναθηναϊκού ήταν αυτή, ο Μέντες νέο σουτ, πάνω στον Άλμπι, σε πλάγιο ο Κοντοχρήστος. Ατζακούρ. Φράνιτς. Πέρασε στο Μπέργκ, το σούτ από το Σουηδό, η μπάλα στα δίκτυα. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο 54. Τρίτη και φαρμακερή θα έλεγε κανείς για τον Μάρκους Μπέργκ και δύο προσπάθειες στο πρώτο ημίχρονο. Στην πρώτη δεν βρήκε εστία, στη δεύτερη βρήκε, αλλά του στέρισε τον κόλλο Παλασκάκης. Εδώ ο Κοντοπίδης δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ο Μπούνης στο πρώτο. Κεφαλιά από τον Σίλτενφελ πάνω από την εστία. Τζαγκούρ, κινείται ο Μπέργκ, του πατάει πάνω ο Τζαγκούρ, ο Μπέργκ κρατά πάνω στη γραμμή, έβγαλε την μπάλα σε κόρνερ ο Χαρτσιάς, Καρέλης. Ολοκληρώνει μόνος του, η μπάλα φεύγει δίπλα από την εστία του Κοντοπίδη. Ωραία προσπάθεια του Καρέλη. Ο Φράνιτς με την κεφαλιά του Σίλτενφελντ, ο Μπέργκ, ωραία κόβει για τον Καρέλη που πέρασε από τον Άλπι, σκάβει την μπάλα, out. Ωραία συνεργασία του Μπέργκ με τον Καρέλη.